Θέλει να μιλήσει μαζί σου, έτσι είπε. Θέλω να μιλήσω στην αδερφή μου. Εσένα εννοούσε. Γιατί έχει κι άλλη. Πρέπει να πάμε στο πάμε πακέτο. Και γιατί απορείς τόσο που θέλει να μου μιλήσει. Το ότι δεν μπορείς να επικοινωνήσεις εσύ μαζί μου είναι δικό σου πρόβλημα. Ξέρεις πόσο δημοφιλής είμαι εγώ. Στο σχολείο μου ψήφισαν στο 15 μελές. Καλά, αυτή η χώρα δεν φημίζεται για τους ψηφοφόρους της. Μόλις κάποιος παραβεί τον ποινικό κώδικα, κάπου εκλέγεται. Εσύ ξέρεις, εγώ δεν έχω ψηφίσει ακόμα. Καλά, πήγαινε σε παρακαλώ τώρα στον αδερφό σου και δες αν μπορείς να μάθεις κάτι. Δεν χρειάζεται να πάω. Ξέρω τι έχει. Τι έχει, τον πήραξε κανείς? Τον πήραξε κάποιο παιδί στο δρόμο? Μήπως έχει να κάνει με τον μπαμπά του? Του λείπει ο πατέρας του? Μήπως στεναχωριέται που ο πατέρας του τα μπλέξε με αυτή τη. Μη σε λάς. Πες το, δεν είναι ντροπή, μη σε λάζει και το κορίτσι. Καλά, δεν πήρε και τον Νόμπελ. Σε κάτι τελειωμένα καλυστία. Πήγε και βγήκε η δεύτερη. Που δεύτερη ήταν δηλαδή έτσι κι αλλιώς. Δεν χρειαζόταν να τη το γράψουν και στην κορδέλα. Είναι ερωτευμένος. Ο μπαμπάς σου το ξέρω, δεν με νοιάζει. Όχι ο μπαμπάς. Ο Γιάννης. Ερωτευμένος? Με ποια? Με ένα κορίτσι από το σχολείο. Πώς τη λένε? Βάλει. Από πού βγαίνει? Το καρναβάλι. Μη διακόπτεις. Μη ρωτάς ότι να είναι. Από το Ευαγγελία. Α, Ευαγγελία. Και γιατί το κάνει Βάλει και δεν το έκανε? Εντάξει, συγγνώμη. Βάλει. Είναι καλό κορίτσι. Πολύ. Ομορφή. Η πιο όμορφη της τάξης. Πήρες από τον μπαμπά σου. Και αυτός μη σε λάς βρήκε. Η Μισ Ελλάς δεν είναι η πιο όμορφη. Πιο όμορφη είναι η Στάρ Ελλάς. Μπράβο, αγάπη μου. Πες τα εσύ να μην τα λέω εγώ. Και, της το έχεις πει? Όχι. Όποτε πάω να της μιλήσω με αποφεύγει. Μπορεί να μην με θέλει. Μπορεί να είναι ντροπαλή. Μπορεί αυτό να φταίει. Και εσύ, μαμά, αυτό πιστεύεις? Αυτή ότι είναι ντροπαλή. Άμα δεν ρωτήσεις, δεν θα μάθεις ποτέ. Πες της ένα απόγευμα να έρθει από το σπίτι, εμείς θα φύγουμε. Η μαμά θα πάει στο κέρλινγκ, μπας και μάθει, και εγώ θα πάω στο Μάρκο. Ποιος είναι ο Μάρκος? Το αγόρι μου. Και ο Μινάς? Τώρα, Μινάς. Χώρισα την προηγούμενη εβδομάδα. Γιατί? Καλά, σαν τι σε νοιάζει τώρα αυτό, αφού σου έλεγε ότι είναι βλάκας. Μωρέ, βλάκας είναι, αλλά είχα το κεφάλι μου ήσυχο. Τι είναι τώρα αυτός ο Μάρκος από το σχολείο, είναι και αυτός? Ο Μάρκος δεν πάει σχολείο, ο Μάρκος πάει πανεπιστήμιο. Γιατί πάει πανεπιστήμιο, φοιτητής είναι? Όχι, εκείνο είναι τους βόθρους. Μην μιλάς έτσι, παιδί μου. Φοιτητής είναι βέβαια. Άρα είναι μεγάλος, πόσο είναι? 20. Χρονών. Απ' τη στρέμματα. Είναι μεγάλος, δεν το εγκρίνω. Γιατί ποιος σε ρώτησε εσένα? Για το Γιάννη μιλάμε. Σου πω εγώ ότι θέλω τη βοήθεια σου σε κάτι. Μην ακούς εμάς, αγάπη μου. Εσύ θα κάνεις αυτό που θέλεις. Αν θες να της μιλήσεις, μίλα της. Αν πάλι δεν θες, μην της μιλάς. Ξέρεις εσύ, έχεις ένστικτο. Μήπως όμως, αν πιστεύεις ότι δεν σε θέλει, είναι καλύτερα να μην της μιλήσεις για να μην πληγωθείς? Γιατί δεν ξεκινάς να κάνεις παρέα μαζί της, για να σε δει σαν φίλο? Έτσι θα είστε πάλι μαζί. Εγώ δεν θέλω να με δει σαν φίλο. Καλημέρα. Εσείς είστε, κύριε Καρπαθάκη, νόμιζα ότι ήταν κάποιο delivery. Πρωινή σήμερα, Γιατί εγώ έχω δουλειά. Εσείς πάλι όχι. Γιατί το λέτε αυτό? Και εγώ για δουλειά ήρθα. Επίσης, τι θα λέγατε να καταργούσαμε τον πληθυντικό? Από την ελληνική γλώσσα. Και το μου το έχεις πρίξει, πώς θα το λέγαμε? Μου το έχεις πρίξει? Δεν είναι έβυχο. Καλημέρα σας. Ο γιος μου είναι ερωτευμένος, η κόρη μου μάλλον κάνει σεξ. Εγώ δεν έχω κάνει εδώ και 1,5 χρόνο. Πολλά τα προβλήματα. Η κόρη σου είναι 17 χρονών, δεν παιδί. Θα μπορούσα να περιμένει λίγο. Πόσο? Να πεθάνω, ξέρω εγώ. Οι καλόγριες δεν κάνουν ποτέ. Εμένα η κουμπάρι με βαλάντο ο πάμπος, έπιαν τις πράλες σε μια μπαρτούζα. Αχ, δεν νομίζω θα βοηθήσει τώρα αυτή η ιστορία. Όχι, σοβαρή μπαρτούζα, swingers με παντρεμένα Εσύ ζευγάρια. και σοβαρή, δεν θέλω να την κάνω τώρα αυτή τη συζήτηση. Τι θέλει πάλι αυτός εδώ, μπορείς να μου πεις? Επίασε μια έπαυλη στα βόρεια στην Παλίνη. Εκάλεσε τους ένας συνάδελφος του Πάμπου που την τράπεζα. Εν investment vice president ο Πάμπος. Και δεν είχα ξαναπάει ποτέ τους σε swingers. Και είπαν του Πάμπου να φορήσουν μάσκες στα πρόσωπα και να φέρουν σεντόνια. Όχι για να τα στρώσουν όμως, για να τα φορήσουν. Και τούτα ούλα, γιατί το κόνσεπτ ήταν αρχαίοι Έλληνες. Και κάνει λάθος ο Πάμπος. Δεν λαλεί της βαλάντος ότι τα σεντόνια πρέπει να είναι άσπρα κάτασπρα. Και φέρνει του τη μια μπατάνια και κάτι καταπληκτικά σεντόνια που τους είχα πάρει δώρο με τον κύκο από το telemarketing, ούλα που πάνω σκάτω με λουλούδια. Και φτιάξαν τους που το swingers. Δεν θέλω να δημιουργήσω πρόβλημα στις προπονήσεις σας. Θέλω απλά να παρακολουθώ. Και να με βοηθήσετε να μάθω και εγώ το αγώνισμα. Και βέβαια θα σας πληρώσω για τα μαθήματα. Δεν χρειάζεται να με πληρώσετε, μην το σκέφτεστε καν αυτό. Επιμένω. Κακώς. Να μην επιμένετε, να έρχεστε όποτε θέλετε. Όσοι περισσότεροι μάθουν να παίζουν, τόσο το καλύτερο είναι για τα κορίτσια. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ομάδα για να παίξει εναντίον τους. Είστε έτοιμος για τις δυσκολίες που θα αντιμετωπίσετε? Ασχολούμαι με τα σπόρο από πολύ μικρός.
Κατεβαίνω σε αγώνες από 10 χρονών. Μην ανησυχείτε. Δεν με φοβίζει η προπόνηση. Δεν αναφέρομαι στις δυσκολίες της προπόνησης. Τα κορίτσια ένα ετή είναι λεοπαρδάλοι, θα κατασπαράξουν κάθε αντίπαλο. Σε λίγο καιρό όλη η Ευρώπη θα μιλάει για αυτά τα κορίτσια. Εσύ, κόρη, γιατί έγινες σαν τον Jim Carrey? Μία πελάτης παραπονέθηκε για τη συγκεκριμένη μάσκα, ότι της προκάλεσε αλλεργία και η Πέπη προσφέρθηκε οικειοθελώς να τη δοκιμάσει για να δούμε λέει αλήθεια. Οικειοθελώς. Χρήστο μου, τα κορίτσια πρέπει να πάρουν μέρος στους αγώνες. Δεν τα χωράει πια η Ελλάδα αυτά τα ταλέντα. Πρέπει να βγουν έξω. Πρέπει να σηκώσουν την ελληνική σημαία ψηλά. Σαφετά. Άστα σάπια και πες μας έξω από τα δόντια γιατί σε έπιασε ο πόνος να βγούμε τώρα σε αγώνες. Επειδή πιστεύω σε εσάς, κυρία Παπαδάτο μου. Το πιέζουν οι ξένοι, ή παίρνετε μέρος ή διαγράφεστε από την Παγκόσμια Ομοσπονδία και πληρώνετε και πρόστιμο. Μάλιστα. Για να μην βρεις δηλαδή εσύ τον πελάτη σου, θα γίνουμε εμείς ρεζίλοι. Τι αγώνες είναι αυτοί που θες να μας στείλεις? Ευρωπαϊκό πρωτάθλημα 3ης κατηγορίας. Όχι και στο τρίτης. Έκανα τόσο πράκτης να παίζω στο τρίτης. Όχι, εγώ μόνο στο πρώτης κατηγορίας παίζω. Ήσυχα εσύ. Σε 2 μήνες στην Πρατισλάβα. Σλοβακία, Εστονία, Ισραήλ, Ισλανδία, Τουρκία και Λιχτενστάιν. Είναι καλές αυτές οι ομάδες? Η Σλοβακία και η Εστονία, ναι, είναι πολύ καλές. Οι άλλες όχι και τόσο, αλλά και πάλι έχουν εμπειρία που εσείς δεν έχετε. Δηλαδή από αυτές τις 7 ομάδες, αν πάμε τώρα στους αγώνες όπως είμαστε, τι θα βγούμε? 7ες. Άμα κάνουμε practice κάθε μέρα, Monday to Friday, τι θα βγούμε? 7ες. Άμα κάνουμε και τα weekends, 3 ώρες την ημέρα, και 4, και 5 αν χρειαστεί, 2 μήνες σερί, δεν θα χάσει καμιά ούτε μισή προπόνηση. Τι θα βγούμε? 7ες. Αλλά θα είστε πρώτοι στις καρδιές μας. Ορίστε γελάει και η Πέπη. Δεν γελάω, κυρία Λίζα. Νομίζω ότι καίγεται το δέρμα μου. Άρα έχει δίκιο, κυρία Ιορδανίδου. Πέπη, σημείωσε να τη στείλουμε μια ανθοδέσμη και πήγαινε να πλύνεις το πρόσωπό σου με άφθονο νερό. Θα παρατηρήσεις κάποιες κοκκινίλες και ένα σχετικό ξυφλούδισμα, μην ανησυχήσεις. Θα κάνεις εδώ 5 εξαιρετικές ενυδατικές θεραπείες, τις οποίες φυσικά θα αφαιρέσουμε από το μισθό σου και σε μία εβδομάδα θα έχουν φύγει. Και ίσως δεις και κάποιες φουσκάλες. Ωραία. Η Πέπη θα πάει για θεραπεία, εσείς θα πάτε στους αγώνες. Όλα καλά. Πήρατε σκυλάκι, κυρία Φρόσο? Όχι, κορίτσι μου, για τα δέσποτα της γειτονιάς της πήρα. Αχ, μπράβο, καλά κάνετε. Κι εγώ αυτό λέω. Καλά κάνω. Ελάτε, παιδιά, ελάτε, διαλέξτε. Φρέσκο το ψαράκι, φρέσκο. Ρε, ζωντανό είναι σήμερα, τι έχω, ζωντανό. Σπαρταράει. Άντε ρε να βάλεις μισό κιλό μαρίδα στην κυρία. Άντε, κοιμάστε σήμερα. Άντε, σβέλτα. Πού γλεντούσατε χθες το βράδυ, στο σφακιανάκι, πρώτο τραπέζι? Είναι φρέσκα? Όλα φρέσκα εδώ είναι, μαντάμ. Όλα φρέσκα. Μπαγιάτικο ψάρι στο Θόδωρα δεν θα βρεις. Μαγιάτικο θα βρεις, μπαγιάτικο όχι. Καλό, Έλα φρέσκο ψαράκι. Αν δεν ήρθες εδώ για ψάρια, έχω πολλή δουλειά αυτή τη στιγμή. Δεν ήρθα για ψάρια. Ωραία, έλα αύριο τότε. Ελάτε, παιδιά, διαλέκτε. Χαρίζουμε σήμερα, δεν πουλάμε. Χαρίζουμε, κυρία μου, Σπαρταράει, μυρίζει θάλασσα, ορίστε. Αν ξαναχτυπήσεις την αδελφή μου, θα μετανιώσεις την ώρα και τη στιγμή που γεννήθηκες. Σηκωφίγε, ρε. Ακούστε, σου λέω, αν την ξαναχτυπήσεις. Σηκωφίγε, ρε, πιωμένη είσαι, σ' ακούει και ο κόσμος. Σου ορκίζομαι στην ψυχή του πατέρα μου. Τόλμα να την χτυπήσεις, μόνο αυτό σου λέω. Σέβομαι τον κόσμο που ήρθε εδώ να πάρει φαΐ για τα παιδιά του, γι' αυτό δεν σου απαντάω. Ο κόσμος ήρθε εδώ να πάρει φαΐ για τα παιδιά του, όχι να ακούει τα ψέματά σου. Αν σέβεσαι τον κόσμο, αυτά να τα πετάξεις. Θα στείλεις ανθρώπους στο νοσοκομείο με αυτά. Μην τα πιάνεις, ρε. Είναι 4 ημερών αυτά τα ψάρια. Θα δηλητηριαστεί κόσμος, πέτατα. Πού ξέρεις, ρε, εσύ από ψάρια? Από νησί με λες να μην ξέρω. Σηκωφίγε τώρα γιατί δεν ξέρω κι εγώ τι θα γίνει. Εξαφανίσου. Η αδερφή σου δεν ξαναπατήσει το πόδι της εδώ μέσα, τα ακούς? Ούτε οι βρωμιάρες που κάνεις παρέα, ούτε η αδερφή σου. Κομμένες οι παρτίδες. Ούτε Χριστούγεννα, ούτε Πάσχα.
Να μην την ξαναδώ. Το πόδι της στο σπίτι μου δεν θα το ξαναπατήσει. Ούτε αυτή, ούτε η κόρη της, ούτε ο γιος της ανάπηρος. Αυτός έτσι κι αλλιώς δεν μπορεί να πατήσει το πόδι του. Τι είναι αυτό? Μοσχάρι. Κοκαλά. Όχι, το έχω ξεκοκαλίσει. Αν βρεις κανένα, θάψτε σε μια γλάστρα. Τούτους τους αγώνες δεν τους καταλαβαίνω. Στόχος μας είναι να είμαστε στο top of the top της Ευρώπης. Να παίζουμε με τις Εγγλέζες, με τις Γερμάνες. Όχι με τούτα τα κράτη που δεν τα ξέρει ούτε τούτος που τα έχτισε. Τι είναι τούτα? Εστονία. Δεν το ξέρω. Σλοβενία. Δεν το ξέρω. Σλοβακία. Σλοβακία. Δεν το ξέρω. Την Ισλανδία λίγο ξέρω, την που τον Τζόνι Λόγκαν. Η Ιρλανδία έχει τον Τζόνι Λόγκαν, όχι η Ισλανδία. Δεν την ξέρω καλό. Άκου λιλεπούχτεν. Το Ισραήλ ξέρω μόνο. Και τούτοι δεν έχουν πάγον, υπογράφω σας το. Επία στους Αγίους Τόπους με την νονά μου πρόπερση το καλοκαίρι. Εκάηκεν το χέρι μου, εγέμωσε φουσκαλίφρες που τον ήλιον. Είχε 50 βαθμούς υφοσκιάν. Αποκλείω σας να έχουν τούτοι πάγον τόση ζέστην και πυρούλων που έχουν. Πόσα είπα, ποιον άλλον είναι? Η Τουρκία. Θα μιλήσω. Πού να με βάλετε εμένα να παίξω με τις Τουρκαλούδες? Να παίξουμε με την Αμερική, με την Βραζιλία, με την Αυστραλία που είναι η άλλη μου νονά, μάλιστα. Με τούτα όλα τα κράτη βαρταούλα στη σειρά με κανέναν δεν θέλω να παίξω. Σαν την Κύπρο μας είναι έτσι. Νομίζω δεν μπορώ να συνεχίσω. Θα έρχομαι να ξεσκάω, δεν μπορώ να είμαι τόσες ώρες εδώ, ούτε να πάω σε αγώνες. Πρέπει να βρείτε κάποια που να μπορεί να αφοσιωθεί στον ίδιο στόχο με εσάς. Και είναι ωραίος στόχος. Αλήθεια. Εγώ που σε κορόιδευα στην αρχή, τώρα σου λέω ότι είναι ωραίος στόχος. Και ξέρεις γιατί? Γιατί είναι μακριά από τη μιζέρια και την καθημερινότητα, γι' αυτό. Θα έρχομαι να σας βλέπω και να σας βοηθάω μέχρι να βρείτε αντικαταστάτρια. Εκείνη την ψήφιτη κοπελίτσα να πάρετε. Φρόσο, μην το κάνεις αυτό, σε παρακαλώ. Από το γάμο σου πρέπει να φύγεις, όχι από την ομάδα. Δεν μπορώ να φύγω από το γάμο μου. Γιατί? Δεν ξέρω γιατί. Ίσως γιατί πιστεύω ότι αυτός μου αξίζει. Μην το ξαναπείς αυτό. Ποτέ. Δεν το έχω με τίποτα. Θα το βρεις, μην αγχώνεσαι. Απλώς να θυμάσαι ότι πρέπει να είναι όλα σε μία ευθεία. Πέτρα, χέρι, μπροστά πόδι, πίσω πόδι, όλα σε μία ευθεία. Ένα να φύγει από τη θέση του, χάνεις την ισορροπία σου και πέφτεις. Εσένα ήταν εδώ η πέτρα και εδώ το πόδι. Εκτός ευθείας και τα δύο. Και νόμιζα ότι η Φρόσο έπαιζε χάλια. Δεύτερο μάθημα είναι, δεν αποθαρρύνομαι. Θα γίνει και αυτό, δεν βιάζομαι. Ούτε εγώ. Δεν μπορώ να καταλάβω τι δουλειά έχει να μάθει ο κύριος Καρπαθάκης Κέρλινγκ. Γιατί όχι. Εγώ όταν ερωτεύτηκα, ταξίδεψα με το αυτοκίνητο από τον Καναδά μέχρι το Μεξικό. Εγώ δεν είμαι ερωτευμένος. Και εγώ τότε πήγα κυρίως για να δω τους νέους και να πάρω μαγνητάκια. Πάντως, αν θέλετε να με καταλάβετε λίγο καλύτερα, δεν έχετε παρά να βγείτε ένα βράδυ έξω μαζί μου. Για να γνωρίσω τον πραγματικό Αχιλλέα Καρπαθάκη. Πείτε το κι έτσι. Και πού θα πάμε δηλαδή? Όπου θέλετε. Σε ένα ωραίο εστιατόριο. Ή ίσως, αν θέλετε, θα ήταν μεγάλη μου χαρά να σας έκανα το τραπέζι ένα βράδυ σπίτι μου. Αν δεν θέλετε, κάπου έξω. Ξέρετε, κύριε Καρπαθάκη, αν πάμε κάπου έξω, θα με πάτε σε ένα πολύ ακριβό εστιατόριο, στο οποίο αν δεν έχετε πάει μια φορά στη ζωή σας. Και θα φορέσετε ένα κουστούμι το οποίο φοράτε αράκια που όταν παντρεύονται τα ξαδέρφια σας. Οπότε αυτό που θα δω θα είναι πολύ ξένο με την πραγματικότητα. Αν πάλι μείνουμε σπίτι, θα κάνετε 2 μέρες γενική πριν, θα κρύψετε στην τουλάπα ό,τι σαβούρα δεν κάνει να δω και γενικά αυτό που θα δω και σε αυτή την περίπτωση θα έχει πολύ λίγη σχέση με την πραγματικότητα. Ξέρετε, κύριε Καρπαθάκη, η πείρα μου έχει δείξει ότι οι άντρες στα ραντεβού τους δεν δείχνουν ποτέ τον πραγματικό τους αυτό. Αντίθετα, κάνουν ό,τι μπορούν για να τον κρύψουν. Και καλά κάνουν, κατά τη γνώμη μου. Ας μη σπαταλήσουμε λοιπόν στα δείπνα, εσείς τα χρήματά σας και εγώ το χρόνο μου. Η απάντηση είναι όχι. Εντάξει, αφού είναι σπασμένο το χερούλι θα την αντικαταστήσουμε. Αλλά μη φωνάζετε, σας παρακαλώ, δεν υπάρχει λόγος. Όχι, εγώ στη θέση σας δεν θα φώναζα σε κάποιον άνθρωπο που δεν φταίει σε τίποτα. Βέβαια, εγώ στη θέση σας δεν θα αγόραζα για αυτή την απέσια κατσαρόλα που πήγατε και πήρατε, αλλά τέλος πάντων. Την Τετάρτη θα παραλάβετε την καινούρια. Ναι, γεια σας. Τι κάνεις εδώ? Δουλεύω. Δουλεύεις ή με δουλεύεις? Τι? Έχεις μιλήσει με τον Γιάννη καθόλου? Όχι. Γιατί? Δεν ξέρω τι να του πω. Μάλιστα. Θες να μάθεις γιατί έχω νεύρα μαζί σου τα τελευταία 6 χρόνια? Από τότε που ο Γιάννης σταμάτησε να περπατάει, αφιέρωσες όλη τη ζωή σε αυτόν. Εγώ δεν υπήρχα στο σπίτι.
Κανένας μας. Ούτε δουλειά, ούτε καριέρα, τίποτα δεν σε ένοιαζε. Αφοσιώθηκες στο να το μεγαλώσεις σωστά, όπως του αξίζει. Να τον κάνεις να πιστέψει ότι είναι ίσος ανάμεσα σε ίσους και μπράβο σου. Και στο λέω εγώ, που εξαιτίας όλης αυτής της ιστορίας μεγάλωσα και λίγο μόνη μου. Θες λοιπόν να μου πεις τώρα ότι όλη αυτή η προσπάθεια θα πάει τζάμπα? Και ότι αυτό το παιδί, το τόσο δυνατό, που το έμαθες εσύ να είναι τόσο δυνατό, τώρα που για πρώτη φορά είναι αδύναμο, δεν θα πας να το βοηθήσεις? Δεν ξέρω τι πρέπει να του πω. Αυτό που του έλεγες πάντοτε. Να μην φοβάται να κυνηγήσει τα όνειρά του. Αυτό το κοριτσάκι είναι κι αυτό σε αμαξίδιο? Δεν ξέρω, δεν τον ρώτησα. Τι σημασία έχει? Τι με κοιτάς? Εσύ μας έμαθες ότι δεν έχει σημασία. Λοιπόν, πήγε να μιλήσει στο γιος για την όρτα και για το σεξ τώρα. Πάω. Και μετά θα μιλήσω και σε σένα. Δεν χρειάζεται, τα ξέρω εγώ. Την πρώτη φορά που ερωτεύτηκα, ήμουνα λίγο πιο μικρή από σένα και ήταν στο σχολείο με ένα αγόρι, τον Άκη. Αυτός ήταν ερωτευμένος μαζί σου? Νομίζω πως όχι. Του είπες ότι τον ήθελες? Προσπάθησα να του εκφράσω αυτό που αισθανόμουν, αλλά μου βγήκε κάπως περίεργα το συναίσθημα. Τι έκανες? Το χτύπησε με μια μπάλα στο πρόσωπο, με όλη μου τη δύναμη. Αυτός έπεσε κάτω, χτύπησε τη μύτη του, έκανε 4 ράματα, έσπασε και ένα δόντι. Έφαγα 2 χαστούκια από τον παππού σου. Την άλλη μέρα του στείλαμε στο νοσοκομείο λουλούδια, γλυκά και ένα αυτοκινητάκι δώρο. Και δεν τα φτιάξατε ποτέ? Μετά από αυτό όχι. Όλα τα υπόλοιπα χρόνια στο σχολείο ένα γεια είχαμε, ούτε που ήθελε να μου μιλήσει. Αυτό στάθηκε αφορμή να ξεκινήσω το handball. Μπορεί να απέτυχα στον έρωτα, αλλά έγινα πρωταθλήτρια. Με ενέπνευσε το γεγονός. Τον έχεις ξαναδεί? Τις προάλλες βρήκα μια συμμαθητριά μας στο Facebook και μου είπε ότι ζει στη Σουηδία, παντρεύτηκε, χώρισε, έχει ένα γιο και ότι δουλεύει σε μια πολύ υψηλή θέση σε μια εταιρεία που κατασκευάζει αμυντικά οπλικά συστήματα. Άρα και εσύ τον ενέπνευσες κατά κάποιο τρόπο? Μάλλον. Μίλα της. Είναι ωραίο να μιλάμε. Και είναι υπέροχο που είσαι ερωτευμένος. Να είσαι χαρούμενος που είσαι ερωτευμένος, όχι να ντρέπεσαι. Να ντρέπονται αυτοί που δεν μπορούν να ερωτευτούν, όχι εσύ. Μίλα της. Ό,τι και να γίνει, από μένα χειρότερα δεν γίνεται να τα πας. Αυτό σίγουρα. Είναι ωραίο αυτό που έχεις να της πεις. Και είναι όμορφο να ερωτευόμαστε. Να της το πεις. Oh, God. That's a terrible shot. Who's playing? It's Turkey versus Iceland. Last year's third division. I see. So you're spying on the competition? I may be. Are you telling me that you're actually thinking of taking part? We might be thinking, yeah. I mean, you saw them. They're not that good. Yeah, but they're still capable of playing. They know how to shoot. They know the whole procedure. They have some strategy. And my team has a goal. And they have a vision. Stalo told me that the reason she joined the team was to become famous and be able to take part in Dancing with the Stars as a celeb. Okay, apart from Stalo. Yes, but that's who you've got. Oh, and Froso, who'll be quitting very soon. Chris, there is no way they'll be ready as a competitive team in 2 months. The only thing they will have learned is how to throw rocks. If we don't take part, we'll be wiped out from the WCF for the next 2 years. And if you do, you will be destroyed forever. They'll go to Bratislava. They'll lose all the games 20-0. They'll become the laughing stock of the championship. And eventually they'll quit. They will never pick up another stone in their lives, and they'll never want to see each other again. Well, they might not look. What? Do you remember that saying my grandma has? The one with the devil, who breaks his leg? Of course I remember it. I generally don't forget sayings which refer to broken legs. Well, there you go. Something good might happen. The devil might break his leg. Αυτή με το κουνέλι που κοιτάτε είναι πολύ καλή. Συγγνώμη, δεν ήθελα να σας τρομάξω. Δεν πειράζει. Ναι, και εγώ αυτή με το κουνέλι ήθελα, αλλά σε αυτή πρέπει να βάλω και μικρά κρεμμυδάκια για στιφάδο. Και μου είπαν κάτω στο μανάβικο ότι δεν έχετε. Ο σκύλος σας θέλει κρεμμυδάκια. Τι σκυλάκι έχετε?
Παρακαλώ. Τι? Μας τον έφεραν πριν από λίγο. Έχει υποστεί πολλά κατάγματα. Θα σας τα πει και ο γιατρός αναλυτικά. Το στομάχι του είναι καλά. Το στομάχι δεν έχει κόκαλα, κυρία μου. Όχι, θέλω να πω, δεν έφαγε κάτι που τον πείραξε. Κυρία μου, ο άντρας σας έπεσε από σκάλα και έσπασε χέρι και πόδι. Ωραία. Ωραία που τα έσπασε όλα αυτά. Εγώ, γιατρέ μου, στο στομάχι δεν ήθελα να έχει κάτι γιατί θα είχα τύψεις μετά. Και τα κόκαλα δεν φταίω, κόκαλα είναι σπάνε. Θα γίνει καλά, δεν θα γίνει. Είναι πολύ άσχημα. Έχει υποστεί πολλαπλά κατάγματα. Εκτός από το δεξί πόδι και το δεξί χέρι, έχει σπάσει και δύο πλευρά και υπάρχει αναράγισμα στη λεκάνη. Η κατάστασή του δεν εμπνέει ανησυχία, ωστόσο δεν πάβει να είναι ένα σοβαρό τραυματισμό, ο οποίος θα χρειαστεί χρόνο προκειμένου να αποκατασταθεί πλήρως. Ακινησία για μεγάλο διάστημα, παραμονή στο νοσοκομείο και βέβαια μια σειρά από φυσιοθεραπείες προκειμένου να επιτύχουμε αποκατάσταση 100%. Και θα την πετύχουμε, απλώς χρειάζεται χρόνο. Περαστικά σας. Πάρε τηλέφωνο τον Πάπη τον Κιοπέογλου και κανόνισε να σου δείξει τα της δουλειάς. Όσο καιρό θα είμαι εδώ μέσα θα πηγαίνεις και στο ψαράδικο και στο κομμωτήριο. Και με αυτά τα ρεμάλια που έχω εκεί τους Πακιστάνους, όχι πολλά. Αν σου πούνε για μισθούς, μην κάνεις καμιά βλακία και τους πληρώσεις. Όταν βγω από εδώ μέσα θα τους δώσω εγώ λεφτά. Μέχρι τότε δεκάρα τσακιστεί. Το Στράτο πάρε. Δεν τον βρήκα να του πω τι έγινε. Και παίρνα και από το καφενείο να τους πεις ότι δεν θα πάω σήμερα. Α, και πήγαινε και στο Στέλιο στο φούρνο να σου δώσει 300 ευρώ που μου χρωστάει. Ήταν να μου τα δώσει σήμερα. Κατάλαβες τι πρέπει να κάνεις. Παστίτσιο. Ήρθαμε! Περάστε. Τι μυρίζει τόσο ωραία. Παστίτσιο. Και το κάνεις τέλειο το παστίτσιο. Κάτσε με το δεξί. Είναι η πρώτη φορά. Έλα πάρε αυτά. Τώρα τα έβγαλα. Φελάθελ είναι. Τι είναι αυτό, καλέ? Chicken. Ανανά, κοτόπουλο. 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 Καμιά φορά δυσκολεύονται να ξεχωρίσουν το λάμδα με το ρο. Γιατί? Δεν το ξέρεις. Τους ακούγεται ίδιο. Άλλη μούρλα κι αυτή. Ναι, μόρα. Αντελή μου, έλα να χαιρετήσεις κι εσύ. Περάστε, καθίστε. Αυτό είπαμε ότι λέγεται take out, όταν μια πέτρα βγάζει μια άλλη έξω. Όταν όμως έρχεται αργά και κολλάει πάνω της, αυτό λέγεται freeze. Σας έφερα ό,τι έμεινε από χτες. Το γλυκό θέλει ψυγείο. Πού να το βάλω? Λοιπόν, ακούστε, το ξανασκέφτηκα. Και έτσι όπως τις είδα αυτές τις ομάδες, καμιά δεν μου γέμισε το μάτι. Το Λιλεπούχτεν δεν το βρήκα καν στο χάρτη. Είστε σίγουροι ότι υπάρχει? Άνετα βγαίνουμε πρώτες. Κουταλάκια για το γλυκό. Έλα. Σε πόσες περιόδους χωρίζεται ένα παιχνίδι? Σε 10. Τι δεν επιτρέπεται να κάνουμε στις 2 πρώτες πέτρες κάθε περίοδο? Δεν επιτρέπεται να βγάζουμε εκτός παιχνιδιού τους φρουρούς της άλλης ομάδας. Από την τρίτη πέτρα και μετά μπορούμε. Τι σημαίνει η φράση έχω το πλεονέκτημα? Σημαίνει ότι η ομάδα μου ρίχνει δεύτερη, άρα ρίχνει την τελευταία πέτρα σε μια περίοδο. Ποια ομάδα έχει το πλεονέκτημα? Αυτή που έχασε την προηγούμενη περίοδο. Τι σημαίνει η φράση blank end? Blank end είναι η περίοδος που λύγει χωρίς πόντο, χωρίς να υπάρχει ούτε μία πέτρα μέσα στο σπίτι. Ποια ομάδα? Αυτή η ομάδα που έχει από πριν το πλεονέκτημα το κρατάει και μετά το blank end. Γι' αυτό και κάνει blank end άλλωστε. Για να ξαναπαίξει με πλεονέκτημα. Η ίδια Κρινούλα, η θρασιβούλη σημειοφόρος μας στο Λύκειο έγινε τούτη που το πολύ το θιάβασμα έχασε τα λογικά της, του ανέβηκε πάνω στον τρόδο, του έμεινε ξυβράκωτη για 2 χρόνια σε μια καλύβα. Τώρα είναι καλά, κατέβηκε. Άνοιξε και κάτι πάγκαλο στην Πάφο. Εύκαλε και το μουστάκι της. Θόδωρα, από εδώ ή ο Γκούντο? Ο Γκούντο, ο Θόδωρας. Καλημέρα, κύριε Τόντερα. Επειδή θα μείνει καιρό και εγώ έχω και δουλειές, προσέλαβα την Ογκούντο να σε προσέχει. Αποκλειστική. Έχει εμπειρία και είναι πολύ εργατική. Κυρία Φρόσο, σήμερα είμαι λίγο κουρασμένη. Δεν μπορώ τα πόδια μου. Ορίστε, έχετε και πολλά κοινά. Οπότε, ό,τι χρειαστεί στην Ογκούντο. Είσαι κάθαρε, τι νομίζεις ότι κάνεις? Αλλάζω. Δεν θα μείνω για πάντα εδώ μέσα, ξέρεις. Σε λίγες μέρες θα γυρίσω σπίτι. Για να δούμε. Θα με βρεις άραγε εκεί? Είσαι στάρα.
Είσαι μεγάλη σταρό. Μπράβο. Αυτή είναι η καρδιά της πρωταθλήτριας. Μπράβο, μπράβο. Δεν πειράζει, κορίτσι μου. Δεν πειράζει, κοπελάρα, εντάξει. Αυτή είσαι ρε βουνό, δείτε τι βγάζει μεγαλώνεις, είσαι πάνω από τη βύση, κορίτσι μου, είσαι πάνω από τη βύση. Σαφέτα, όσο και να φωνάζεις, στους αγώνες θα πάμε όταν θα το θελήσουμε εμείς. Μη χτυπιέσαι άδικα. Δεν μου λες, εσύ που πήγαινες και στα μαθήματα, έχεις καταλάβει πως παίζεται αυτή η αερία. Οκ, λοιπόν, φτάνει για σήμερα. Σας μπέρδεψα και με τους κόνους, το ξέρω, ήταν και πρώτη φορά. Αλλά πρέπει να μάθετε, να συνηθίσετε, να έχετε σταθερή πορεία στον πάγο. Πώς τα πήγαμε? Για πρώτη φορά πολύ καλά. Δηλαδή είσαι ευχαριστημένος? Ναι. Άρα, ανεβαίναμε τώρα στους αγώνες. 7ες. Ας το διάολο. Ξέρεις, θα βοηθούσε στην ψυχολογία μας αν μας έλεγε καμιά καλή κουβέντα που και που. Μα είπα, πολύ καλά. Γενικά, σαν ομάδα. Πέρα από το σημερινό, πώς είμαστε? Έξω από τα δόντια. Γενικά, σαν ομάδα, μπορώ να πω ότι στα τόσα χρόνια που προπονώ, σπάνια συναντώ γυναική ομάδα με τόσο γρήγορη εξέλιξη. Είστε από τις καλύτερες παίκτες που έχω αναλάβει ποτέ. Και το λες έτσι? Πώς να το πω? Είσαι σίγουρος ότι οι γονείς σου είναι Έλληνες? Ναι. Και δύο. Ναι. Εγώ καταλαβαίνω τον, γιατί είναι ίδιος με μένα φωτοκόπη. Είμαστε σοβαροί και χαμηλών τόνων. Όσο για το άλλο που με ρώτησε κάποια χτες, πριν από έναν αγώνα, κάθε ομάδα κάνει προπόνηση για 1/4. Στο τέλος αυτής της προπόνησης ρίχνει μια πέτρα. Η ομάδα που ρίχνει πέτρα πιο κοντά στο κέντρο είναι αυτή που ξεκινά την πρώτη περίοδο έχοντας το πλεονέκτημα. Σας πάω μια κόντρα σε αυτό. Παρακαλώ. Μπορεί να μην έχω αποκτήσει ακόμα στυλ, αλλά μια κόντρα στο ποιος θα ρίξει πιο κοντά στο κέντρο, σας πάω. Αν κερδίσω, θα δεχτείτε την άλλη Παρασκευή να σας κάνω το τραπέζι. Γράμματα. Ρίχνεις πρώτος. Φίλησέ μου να ρωτήσουμε τους ξένους. Αν το στείλουμε και αντρική ομάδα θα μας δώσουν κανένα βράκο παραπάνω. Ναι, έλα. Ναι. Μπράβο, πολύ καλό. Ευχαριστώ για τη βοήθεια. Τίποτα, χαρά μας. Φίβη, σειρά σου. Μήπως να της δώσει λάθος κατεύθυνση για να χάσει το στοίχημα? Άστο. Πες ότι δεν στο είπα. Δεν είναι Έλληνας αυτός. Πριν ρίξουμε, σκουπίζουμε πάντοτε την πέτρα μας από κάτω. Άμα θέλουμε. Έτσι ακριβώς εσπάσαν και τα νεύρα της κρινούλας. Και τούτη ξυβράκο της το τρόδωσε να σκαρφαλώνει. Τι θα γίνει? Ναι. Κυρία Φρόσο, κύριο Τόντορα δεν τρώει γλυκό που κουνιέται. Να τρώω εγώ? Ναι, φάτο. Ο Δόνδρας πώς είναι, καλά είναι? Μια χαρά. Κύριο Τόντορα, το πιο ήσυχο άνθρωπο στον κόσμο. Όλη τη ώρα κοιμάται. Κι εγώ όταν κοιμάται πολύ το συμπαθώ. Γιατί μιλάμε σιγά? Γιατί είναι νοσοκομείο. Και εσείς νοσοκομείο είστε? Όχι, αλλά που να είναι, με βλέπω να έρχομαι. Άντε, γεια. Σκούπισε, γρήγορα, άντε! Κορί, τα νεύρα σου μάζεψε, α! Κάσε και σκούπισε! Κέρδισα. Όχι. Έλα.
Να σου πω, για να μην πάρω μαζί μου ό,τι να είναι, μια μπλούζα που γράφει Living Dangerously. Τι σημαίνει? Κύλησε ο Dangerous και βρήκε το καπάκι. Ναι, το λένε και οι ξένοι αυτό, Όλα από εμάς ξεκίνησαν τελικά. Η γλώσσα, το θέατρο, οι επιστήμες, η δημοκρατία. Μόνο το κέρλινγκ δεν ανακαλύψαμε, αυτό πήγες και διάλεξες. Πού είσαι, τι κάνεις? Ετοιμάζω βαλίτσα για τη Ιουγκοσλάβα. 2 μήνες πριν, κάτσε να δούμε αν θα πάμε. Μπρατισλάβα. 38 σελίδες θεωρία έμαθα. Βρήκα και την Ογκούντο, θα πάμε. Πέτρες θα κουβαλήσει καθεμιά τη δικιά της. Φρόσο, σε κλείνω, έχω δουλειά. Γεια. Διάβασα στο ίντερνετ, έχεις γενέθλια σήμερα. Ναι. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Θα σας πήγαινα κάπου, αλλά έχω να πληρώσω το στοίχημά μου σήμερα. Α, σήμερα είναι. Ναι, δυστυχώς. Φιδί, φαίνεται πολύ καλό παιδί. Όμορφο, τίμιο, ευγενικό και σε θέλει πολύ. Δεν με αφορά. Πώς μπαίνετε έτσι? Για εδώ και πάτε. Θέλουμε να σου πούμε τι αποφασίσαμε. Τώρα. Γιατί υπάρχει πρόβλημα. Σαφέτα. Μάλιστα. Το γραφείο σου φταρνίστηκε. Ναι. Θα κρύωσε φαίνεται. Το χτυπάει το air condition. Δεν έρχεσαι στα 10 λεπτά. Σε 5. Σούπερ. Να θεμάσαι και σου είπα να κλειδώσεις την πόρτα. Δεν περάσαν τα 5 λεπτά. Βιαζόμαστε. Δεν είναι αυτό που νομίζετε. Σαφέτα, μου έκανες το ωραιότερο δώρο γενεθλίων. Χρόνια πολλά. Να τα εκατοστήσετε. Εγώ θα τα εκατοστήσω. Εσύ δεν νομίζω. Η Πέπη είχε λίγο έτσι κάτι προβλήματα οικογενειακά δικά της και την παρηγορώ. Και ο Μαραγκός μου είναι λίγο πεσμένος τελευταία γιατί δεν πέρασε η κόρη του στις Πανελλήνιες. Να τον στείλω από εδώ. Σας παρακαλώ πολύ να μην πείτε τίποτα στην κυρία Ελίζα. Θα με σκοτώσει. Σαφέτα, καταλαβαίνεις βέβαια ότι τώρα κι αν σε έχουμε στο χέρι. Τι γίνεται εδώ? Τίποτα. Απλώς αποφασίσαμε μετά από ώριμη σκέψη να πάρουμε μέρος στους αγώνες. Ωραία! Κυριάκο, δεν χαίρεσαι? Πολύ. Μπράβο. Πέπη, από όλα τα γελία χτενίσματα που έχεις κάνει κατά καιρούς, αυτό μπορεί να είναι και το καλύτερο. Χρόνια πολλά, μικρούλα. Τι κάνετε εσείς εδώ? Χρόνια πολλά, κορί! Χρόνια πολλά, Phoebe. Happy birthday. Thank you, Richard. Χρόνια πολλά. Η Νίκη και η Φρόσο είναι στο δρόμο. Συγγνώμη, δεν καταλαβαίνω. Σκέφτηκα ότι θα ήθελες να περάσεις τα γενέθλιά σου με τους φίλους σου. Το τραπέζι φυσικά είναι δικό μου, όπως το υποσχέθηκα. Δεν φοράω κοστούμι, δεν με αφήνουν να σερβίρω με κοστούμι. Και πιο κοντά στην πραγματικότητα από αυτό που βλέπεις δεν υπάρχει. Έχουμε πολλή δουλειά σήμερα, μόλις χαλαρώσουμε θα έρθω να κάτσω και εγώ λίγο μαζί σας. Προτείνω το φιλέτο. And so I say, I'll just go for it. And I throw the stone. It just smashed into everything in the house. I mean, stones were going everywhere. It was absolutely mind-blowing. And after a while,
we see that 2 of our stones were left right there in the house. And that was it. Wow, and you won? Yeah, that was the semi-final. Και τότε η Βαλάντο και ο Πάμπος έπιαν στο swingers, ξέρεις το, με τα παντρεμένα ζευγάρια που κάνουν swing. Χορεύουνε? Όχι, κορί, πηδιούνται. Swing κάνουν αναμεταξύ τους. Δεν καταλαβαίνω. Πάει σε ένα πάρτι και δίνεις τον άντρα σου σε μια άλλη. Και τον αφήνεις και φεύγεις? Όχι, κορί, μετά παίρνεις τον πίσω. Ευλακία. Να ζήσεις, Φίβη, και χρόνια πολλά. Μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις της γνώσης το φως και όλοι να λένε να μία σοφός. Η μαμά μου παίζει κέρλινγκ. Κι εγώ φυσικά. Τι είναι αυτό? Είναι ένα ολυμπιακό αγώνισμα. Παίζεται στον πάγο και είναι καταπληκτικό. Αν θες, μπορείς να παίξεις κι εσύ. Θα σου δείξω εγώ. Να σου πω, διανοηθείς ποτέ να κοιτάξεις και στο δικό μου το δωμάτιο αν θα είμαι με τον Μάρκο. Για το δικό σου το καλό το λέω. Ανοίξτε κάποιος. Δείτε πρώτα ποιος είναι. Μαμά, εσένα θέλουν. Καλησπέρα σας. Μακαρόνια φτιάχνω με σάλτσα ντομάτες. Περάστε να δείτε άμα θέλετε. Είστε η κυρία Εφροσύνη Παπά? Μάλιστα. Θα θέλαμε να μιλήσουμε με το γιο σας, τον Παντελή. Τόσα χρόνια ποτέ μου. Και έχετε και δυο σας τόσο ωραίες φωνές. Είναι πολύ παράξενο. Μήπως συνέβη κάτι. Ξέρετε, στην πρώτη του ανάπτυξη. Όχι, όλα πήγαν καλά. Ο γιος μου δεν έπαψε ποτέ να χαμογελά. Δεν κοίταξε ποτέ πίσω του να δει τι έχασε. Τα μάτια του έψαχναν πάντα μπροστά, να δούνε τι καινούριο θα του φέρει ζωή. Και υποδεχόταν πάντα την καινούρια μέρα χαμογελαστός. Και όλες αυτές οι μέρες, αν τις ενώσεις, φτιάχνουν μια ζωή. Με τις χαρές της, τις λύπες της, τις επιτυχίες της, τις αποτυχίες και τους έρωτές της. Εκείνο το βράδυ έψαξα και βρήκα στο Facebook τον Άκη. Ήταν όντως στη Σουηδία, στην Ουψάλα. Δεν είχε αλλάξει πολύ. Μπορούσα ακόμα να διακρίνω και το μικρό σπάσιμο στο δόντι. Κοιτούσα τις φωτογραφίες του και χαμογελούσα. Του έστειλα μήνυμα. Δεν μου απάντησε ποτέ. Δεν πειράζει.